Πάψε σάχλα. Ποιο είναι πεσάχλα? Εσένα και σταμάτα την πλάκα, μην έχουμε άσχημα ξεμπερδέματα. Φίλε, τι να σου κάνω σεβ με το ξένο σπίτι, αλλιώς. Να ο δρόμος. Είσαι. Είμαι. Σ' αρέσει εδώ? Μ' αρέσει. Είναι καλά? Καλά. Αθηνά! Αθηνά! Πού να στα λέω? Τι έγινε? Μου ρίχτηκε. Τι του έκανες? Εγώ τι του έκανα? Γλύκες παιδάκι μου του έκανα. Τερτύπια, τσαχπινιές, τρελίτσες του έκανα. Πώς το λένε, πώς το λένε. Δηλαδή? Μέχρι που τον ετρέλανα. Τον εφούντωσα. Τον έκανα να θολώσει το μάτι του και να μην ξέρει τι κάνει. Κύριε Ναύαρχε! Κύριε Ναύαρχε! Τι συμβαίνει? Κάτω στον κήπο ο κύριος Αμιωτάκης και ο κύριος Κοσμήνης χτυπιούνται! Έξοχα! Στον κήπο, φίλοι μου, στον κήπο! Τι σου λέγα? Για μένα χτυπιούνται τα παιδιά. Έξοχα! Έξοχα! Φίλοι μου, σας προσφέρω μια μονομαχία αντάξια των ρωμαϊκών χρόνων.